Hi, είμαι η Σάρα και αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο του Dancers Bay. Όπως είπαμε την προηγούμενη φορά στο intro, σε αυτή την εκπομπή θα ασχοληθούμε αποκλειστικά και μόνο με την ελληνική χορευτική σκηνή. Επειδή μερικοί λοιπόν μας έχουν τρελάνει στα μηνύματα για το λογότυπό μας. Λοιπόν ναι, το λογότυπό μας είναι από το Pirate Bay. Αυτό που δεν ξέρετε όμως είναι ότι έχουμε στείλει mail στο Pirate Bay και μας έχει δώσει το OK στο να πάρουμε το logo του. Πρώτο μας θέμα για σήμερα είναι τα πνευματικά δικαιώματα του χορού. Με ένα βίντεο κάποιος χορευτής μπορεί να προμοτάρει τη δουλειά του, να προμοτάρει το κρού του και να προμοτάρει στις σχολές που διδάσκει. Οπότε θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα για τους χορευτές που ασχολούνται με τα βίντεο στο YouTube. Όπως γνωρίζουμε, όταν ανεβαίνει ένα βίντεο στο YouTube και το κανάλι είναι partner, τα έσοδα μοιράζονται ανάλογα με πόσα κλικ γίνονται στις διαφημίσεις. Τι γίνεται όμως όταν τα πνευματικά δικαιώματα της μουσικής ανήκουν αλλού? Το YouTube δεν επιτρέπει έσοδα στο κανάλι που θα ανεβάσει ένα βίντεο, το οποίο τα πνευματικά δικαιώματα της μουσικής ανήκουν αλλού. Καθώς σε πολλές περιπτώσεις το YouTube δεν επιτρέπει καν να ανέβει αυτό το συγκεκριμένο βίντεο. Η φιλοσοφία του Dancers Bay σε αυτό είναι η εξής. Δημιουργείται ένα βίντεο, που σημαίνει δημιουργείται κάτι από το μηδέν. Θα έπρεπε κανονικά τα έσοδα να πηγαίνουν και στον δημιουργό της μουσικής αλλά και στον performer του βίντεο. Και μιας που αναφέρουμε για βίντεο, τσεκάρετε δύο βίντεο τα οποία μας στείλανε. Στείλτε μας και εσείς το δικό σας βίντεο κάτω στα comments. Το δεύτερο θέμα μας για σήμερα είναι ότι η Θεσσαλονίκη έσπασε το παγκόσμιο ρεκόρ Guinness στη Salsa Rueda. Μεγάλο respect για τη Θεσσαλονίκη γι' αυτό. Τι είναι η Salsa Rueda για αυτούς που δεν ξέρουν, ναι? Πολλά χορευτικά ζευγάρια μαζί, σε ένα μεγάλο κύκλο, κάνοντας χορευτικές σάλσα κινήσεις, καθώς υπάρχει και εναλλαγή εταίρων. Τη Δευτέρα 1η Ιουνίου στη Θεσσαλονίκη, στην πλατεία Αριστοτέλους, μαζευτήκανε 1102 άτομα και σπάσανε το προηγούμενο παγκόσμιο ρεκόρ Guinness της Ιταλίας το 2010. Εκεί είχαν μαζευτεί 700 άτομα και είχαν χορέψει για συνεχόμενα 5 λεπτά, ενώ αυτή τη φορά η Θεσσαλονίκη χόρεψε 7 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα. Τσεκ σκηνές από αυτό το υπέροχο event. Εδώ θα δώσουμε ένα πολύ μεγάλο μπράβο στον Ιωάννη Δωματζή από Danza Fuerte, όπου είχε την πρωτοβουλία να θέσουν αυτό το παγκόσμιο ρεκόρ Guinness, καθώς και σε όλους τους συντελεστές, τους χορευτές και σε όλους όσους συμμετείχαν από σχολές σε αυτό το event. Εδώ αξίζει να σημειωθεί το εξής. Πέρα από το στόχο που ήταν στο να σπάσουν το ρεκόρ Guinness, μαζεύτηκαν κάποια χρήματα για την τοπική φιλανθρωπική οργάνωση Ελπίδα για το Παιδί. Μέσα από αυτήν την προσπάθεια θα βοηθήσουν οικονομικά πάρα πολλές οικογένειες και άστεγα παιδιά. Και τώρα πάμε κάπου αλλού. Hi! Και εδώ βρισκόμαστε στην παραλία της Καλαμάτας.
σε ένα μέρος όπου την Κυριακή 27 Ιουλίου και ώρα 9 η ώρα το βράδυ θα πραγματοποιηθεί για πρώτη φορά στην Καλαμάτα ένα Caribbean event. Πολλά Caribbean styles μαζί. Σάλσα, μπατσάτα, μερέγγε και dancehall. Θα παραβρεθούν στο event μας πάρα πολλοί χορευτές από όλη την Ελλάδα. Θεσσαλονίκη, Αθήνα και Πάτρα. Θα παραβρεθούν από Αθήνα Olympians Crew, Entropia Crew, Boumaye Crew. Θα υπάρχουν πάρα πολλά showcases dancehall, hip hop και house. Από Θεσσαλονίκη θα έχουμε Valentina Rota dancehall showcase και από Πάτρα θα έχουμε Salsa Eterna. Στο ίδιο event θα πραγματοποιηθεί ένα dancehall μαθητικό battle όπου θα πάρουν μέρος όλοι οι μαθητές της Καλαμάτας. Το event θα είναι 5 μέτρα δίπλα από τη θάλασσα. Θέλετε να τσεκάρετε? Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο επεισόδιο του Dancers Bay. Τσεκάρετε τη σελίδα μας, κάντε subscribe στο κανάλι μας και μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο επεισόδιο. Είμαι η Σάρα και αυτό είναι το Dancers Bay. Stay tuned! Όπου ήταν ο κύριος Ξανά. Λοιπόν, το δεύτερο θέμα μας Salsa Rueda.